Είναι ωραίο να γνωρίζετε όσα γνωρίζετε, έτσι δεν είναι? Δεν αισθάνεστε το συντονισμό όλων αυτών? Δεν μπορείτε να νιώσετε την πληρότητα αυτού που είστε? Δεν σας αρέσει να τους απαλλάσσετε όλους από τις ευθύνες τους? Δεν σας αρέσει να απαλλάσσετε τον εαυτό σας? Σας ευχαριστώ. Αισθάνομαι εξαιρετικά προνομιούχος που κάθομαι εδώ, πρόκειται να γίνει μια καλή συζήτηση. Πριν από πολλά χρόνια, είδα ένα όνειρο ότι θα κέρδιζα το λαχείο. Μόλις το κερδίσατε. Το αισθάνομαι αυτό, και θα ήθελα οπωσδήποτε να το κάνω αμέσως. Σήμερα, το jackpot είναι $93 εκατομμύρια και θα ήθελα να συμβεί αυτό σήμερα. Το θέμα με αυτό είναι, δεν μπορείτε να φτάσετε εκεί από εκεί. Δεν μπορείτε να θέλετε κάτι που δεν έχετε και να είστε σε κραδασμική αντιστοιχεία με αυτό. Πρέπει να είστε αυτό που θέλετε και τότε μπορείτε να το έχετε. Με άλλα λόγια, πρέπει να αισθάνεστε ευημερία ανάλογη με το αίτημα σας. Λοιπόν, καταρχάς, jackpot, τι ενδιαφέρουσα λέξη. Υποδηλώνει κάτι μεγάλο. 93 εκατομμύρια είναι αυτό. Υποδηλώνει κάτι σπάνιο. Υποδηλώνει κάτι απίθανο. Συνήθως δεν μοιάζει με το επόμενο λογικό βήμα. Το μέγεθος του σας προδίδει. Με άλλα λόγια, αν λέγατε, σύμπαν, θα μου χρειάζονταν περισσότερα χρήματα, υπάρχει πολύ μικρή δυσαρμονία σε αυτόν τον κραδασμό. Και αν προσφέρατε αυτό το συναίσθημα συχνά, μέχρι να φτάσετε στο σημείο να το περιμένετε, έτσι ώστε τα λόγια σας να μεταμορφωθούν φυσικά σε σύμπαν, σίγουρα θα μου χρειάζονταν περισσότερα χρήματα, σίγουρα περιμένω περισσότερα χρήματα να ρέουν προς εμένα, σε αυτή την απαλή, χωρίς αντίσταση προσμονή, περισσότερα χρήματα θα άρχιζαν να ρέουν προς εσάς. Αλλά όταν λέτε, σύμπαν, ξέρω ότι υπάρχει αυτός ο απίστευτα μεγάλος, κατανοητός από σχεδόν κανέναν, σώρος χρημάτων που κάθεται εκεί πέρα, και θα ήθελα να έρθει στο δικό μου σωρό, η κραδασμική δυσαρμονία είναι τόσο τεράστια που μπορείτε να το καταλάβετε από τον τρόπο που νιώθετε όταν μιλάτε γι' αυτό. Ενώ μπορεί περιστασιακά να εισέρχεστε στο πεδίο της ελπίδας, τις περισσότερες φορές δεν το περιμένετε, ακόμα και όταν προσφέρετε τα λόγια. Και δεν γνωρίσαμε ποτέ κανέναν που θα μπορούσε να εξυψώσει τα λόγια του αρκετά ώστε να κάνει αυτό το κραδασμικό άλμα. Σύμπαν, θα μπορούσες να μου το ανταποδώσεις. Θα μπορούσες να μου δώσεις αυτό το jackpot και να τα διορθώσεις όλα. Και λέμε, δεν λειτουργεί έτσι. Πρέπει να βρίσκεστε χρόνια εδώ, στη δόνηση της ευεξίας. Και όταν είστε, το σύμπαν θα πει, λοιπόν, ορίστε ένας τρόπος. Λοιπόν, ορίστε ένας τρόπος. Λοιπόν, ορίστε ένας τρόπος. Όταν βρίσκεστε στη δίνη, vortex, αυτή η ιδέα, αυτή η ιδέα, αυτή η ιδέα. Δεν είναι αδιανόητο, στην πραγματικότητα, είναι εντελώς κατανοητό ότι όταν τριγυρνάτε στη δίνη και νιώθετε συντονισμένοι, συνδεδεμένοι, ενεργοποιημένοι, θα μπορούσατε να εμπνευστείτε να σταματήσετε στο 7-11 και να εμπνευστείτε ως προς το χρόνο του εισιτηρίου, και να εμπνευστείτε να αγοράσετε το εισιτήριο που είναι η νίκη του λαχείου. Αλλά πρέπει να είστε στη δίνη για να το κάνετε αυτό, και δεν το κάνετε έτσι ξαφνικά. Πρέπει να μπείτε στη δίνη, η δίνη πρέπει να σας είναι οικία. Το πράγμα που είναι τόσο ενδιαφέρον σχετικά με αυτό είναι, συντονίζεστε στη συχνότητα της δίνης και δεν λέτε, θέλω να κερδίσω το jackpot. Λέτε, τα χρήματα ρέουν προς εμένα σε αυθονία. Έρχονται τόσο γρήγορα όσο μπορούν να βγουν. Δεν έχω ανάγκη από χρήματα, τα χρήματα ρέουν μέσα. Είναι σαν τον αέρα, τον εισπνέω και τον εκπνέω, και τον εισπνέω και τον εκπνέω. Απλώς έρχεται σε μένα φυσικά, βλέπετε, πρέπει να μπείτε στη δίνη και τότε η δίνη σας δίνει όλα όσα χρειάζεστε για να το βρείτε στην πορεία. Πιστεύετε στην εγκυρότητα αυτής της δίνης? Απολύτως. Πιστεύετε ότι ήσασταν και είστε ενέργεια της πηγής, παρόλο που βρίσκεστε σε αυτό το φυσικό σώμα? Το πιστεύω. Πιστεύετε ότι καθώς ζείτε αυτή τη ζωή, έχετε εγείρει μια πολύ ισχυρή αξίωση για μια πραγματική περιουσία? Το πιστεύω. Και πιστεύετε ότι είναι έτοιμη για εσάς, ότι είναι εκεί με το όνομα σας επάνω της, ότι είναι ήδη εκχωρημένη στον τραπεζικό σας λογαριασμό, ότι είναι εκεί για εσάς και κανείς δεν μπορεί να σας την πάρει? Το πιστεύω. Πιστεύετε ότι δεν υπάρχει καθόλου κίνδυνο σε αυτά τα χρήματα που έχουν συγκεντρωθεί για εσάς? Πιστεύετε ότι είναι εκεί χωρίς κίνδυνο? Το πιστεύω. Και καταλαβαίνετε ποια είναι η απέτηση για να διεκδικήσετε την περιουσία σας? Όχι. Λοιπόν, είστε σχεδόν εκεί, γιατί όλα όσα είπατε ναι σημαίνουν ότι εγείρετε αξίωση πάνω σε αυτά. Με άλλα λόγια, γνωρίζετε ότι τα βάλατε εκεί, και γνωρίζετε ότι είναι εκεί για εσάς, και γνωρίζετε ότι η πηγή μέσα σας τα φροντίζει, και γνωρίζετε ότι είναι ένα κραδασμικό σύμπαν, και γνωρίζετε ότι είστε ένα κραδασμικό όν, και γνωρίζετε ότι μπορείτε να βρείτε τη δόνηση αυτού, και γνωρίζετε ότι ο νόμος της έλξης δεν γίνεται ποτέ ασταθής. Γνωρίζετε ότι ο νόμος της έλξης θα σας δώσει ακριβώς αυτό που ζητάτε, και γνωρίζετε ότι είναι έτοιμο για εσάς, και γνωρίζετε ότι πρέπει να είστε ένα συνεργατικό συστατικό σε αυτό. Με άλλα λόγια, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να μπείτε στη δίνη. Αυτή είναι η απέτηση. Πρέπει να μπείτε εκεί,
Να ξέρετε ότι είστε εκεί και να συχνάζετε σε αυτό το μέρος συχνά. Πρέπει να εξασκήσετε το αίσθημα της ευημερίας, παρόλο που τα δολάρια που βρίσκονται στον τρέχοντα τραπεζικό σας λογαριασμό μπορεί να μην αντανακλούν τα 94 εκατομμύρια που έρχονται προς το μέρος σας. Πρέπει να κάνετε το συναισθηματικό ταξίδι εκεί πριν καν κάνετε το οικονομικό ταξίδι. Αυτό είναι το πράγμα που οι περισσότεροι άνθρωποι δυσκολεύονται πολύ να κάνουν, επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι αφήνουν τη δόνησή τους να είναι εξ ολοκλήρου σε απόκριση προς τη ζωή που παρατηρούν. Και αυτό είναι το μέρος στο οποίο πρέπει να δουλέψετε. Ακριβώς, αυτό είναι το δύσκολο κομμάτι. Έτσι, απλά αρχίζετε να αλλάζετε το διάλογό σας. Συμφιλιώνεστε με το που βρίσκεστε. Συμφιλιώνεστε με τη ζωή που ζήσατε και η οποία σας έδωσε τα εφόδια να θέλετε αυτού του είδους τα χρήματα. Με άλλα λόγια, έχετε ζήσει πολλή ζωή, έχετε ζήσει πολλή αντίθεση, ζητούσατε και ζητούσατε και ζητούσατε. Και δεν σας κοροϊδεύουμε, και ούτε εσείς μας κοροϊδεύετε, όταν λέτε ότι θέλετε να διεκδικήσετε αυτή την περιουσία που βάλατε εκεί. Είμαστε όλοι σε πλήρη συμφωνία για αυτό. Το μόνο πράγμα στο οποίο δεν συμφωνούμε ακόμα είναι ότι εμείς γνωρίζουμε ότι είναι δική σας και γνωρίζουμε ότι μπορείτε να βρείτε πρόσβαση σε αυτήν, και εσείς δεν το γνωρίζετε ακόμα επειδή δεν το έχετε εξασκήσει αρκετά ώστε να το γνωρίζετε. Επειδή είστε ακόμα το ανθρώπινο όν που είστε, αφήνετε τα στοιχεία που εκδηλώνονται να είναι τα κριτήρια που σας κάνουν να πιστεύετε. Εμείς αφήνουμε αυτό που υπάρχει στη δίνη σας να είναι το κριτήριο που μας κάνει να πιστεύουμε, βλέπετε. Ωμέγα, το πιστεύω. Ξέρω ότι υπάρχει ένα χάσμα, και κάπου ανάμεσα σε αυτό το χάσμα βρίσκεται αυτό. Ακριβώς. Αυτή λοιπόν είναι η πρακτική. Αυτός είναι ένας καλός διάλογος. Πιστεύω ότι είναι εκεί. Πιστεύω ότι υπάρχει ένα χάσμα στην προσδοκία μου. Πιστεύω ότι μπορώ να κλείσω το χάσμα στην προσδοκία μου. Πιστεύω ότι τα συναισθήματα μου είναι το κλειδί μου για να κλείσω το χάσμα στην προσδοκία μου. Πιστεύω ότι το να είμαι ελπιδοφόρος είναι κοντά στη δίνη. Πιστεύω ότι το να πιστεύω είναι μέσα στη δίνη. Πιστεύω ότι το να γνωρίζω είναι στη δίνη με ένα χρόνιο, αρκετά συνεπή τρόπο. Πιστεύω ότι έχω πρόσβαση σε αυτά τα δολάρια. Πιστεύω ότι αυτά τα δολάρια είναι εκεί για μένα. Πιστεύω ότι υπάρχει ένα μονοπάτι προς αυτά που θα είναι ένα εύκολο μονοπάτι για μένα. Πιστεύω ότι το μονοπάτι είναι μέσα από τη δίνη. Πιστεύω ότι το μονοπάτι είναι μέσα από τα συναισθήματα μου. Πιστεύω ότι το μονοπάτι είναι μέσα από την ευθυγράμμιση με την ενέργεια της πηγής που είναι πραγματικά το μεγαλύτερο μέρος μου. Πιστεύω ότι τα συναισθήματα μου λένε την αλήθεια. Πιστεύω ότι όταν είμαι απογοητευμένος, δεν είμαι εκεί. Πιστεύω ότι όταν είμαι ελπιδοφόρος, είμαι πιο κοντά. Πιστεύω ότι όταν είμαι χαρούμενος, είμαι εκεί. Πιστεύω ότι όταν εκτιμώ, είμαι εκεί. Πιστεύω ότι όταν κάνω ειρήνη με αυτό που είναι, είμαι εκεί. Πιστεύω ότι όταν εκτιμώ τη διαδικασία της ζωής μου που με έκανε να βάλω αυτή τη λύση εκεί, είμαι εκεί. Αγαπώ κάθε αγώνα που έχω ζήσει γιατί αυτός ήταν η τροφή που το έβαλε αυτό εκεί. Πιστεύω ότι η ευημερία που έχω ζήσει, και η ευημερία που δεν ένιωσα τόσο πολύ σαν ευημερία, την έβαλε εκεί για μένα. Γνωρίζω ότι είμαι ο δημιουργός της δικής μου πραγματικότητας. Γνωρίζω ότι αυτά τα πράγματα είναι αλήθεια. Γνωρίζω ότι μπορώ να ζήσω την εκδοχή της εκδήλωσης όλων αυτών. Πιστεύω ότι μπορώ να ζήσω την εκδοχή της εκδήλωσης αυτού. Νομίζω ότι υπάρχουν στοιχεία σε όλο αυτόν τον πλανήτη ανθρώπων που στάθηκαν ακριβώς εκεί που στέκομαι εγώ όσον αφορά τα οικονομικά, οι οποίοι είχαν μια δίνη ακριβώς όπως εγώ που ήταν όλοι έτοιμοι για αυτούς, και απλά βρήκαν τον δρόμο για να μπουν. Και δεν χρειάζεται να βρω τον ίδιο ακριβώς δρόμο. Δεν χρειάζεται να τρέχω γύρω-γύρω και να ψάχνω ανθρώπους και να λέω πώς βρήκες τα χρήματά σου, γιατί είναι διαφορετικό για τον καθένα μας. Αλλά ένα πράγμα είναι ο κοινός παρονομαστής για οποιονδήποτε έχει πετύχει σε οτιδήποτε επεδίωκε. Βρήκε έναν τρόπο να είναι μια κραδασμική αντιστοιχία με αυτό που ζητούσε. Και αυτό είναι το μόνο που έχω να κάνω, αυτό είναι το κομμάτι που ψάχνω. Όταν επιστρέψετε από ένα διάλειμμα αναζωογόνησης, θα μιλήσουμε περαιτέρω για αυτό, γιατί υπάρχει μια ενεργή δόνηση στην αίθουσα. Όλοι θέλουν να καταλάβουν πώς να βρουν μια δόνηση μεγαλύτερης αυθονίας, και θέλουμε να σας δείξουμε πως η αυθονία που έχετε βάλει στη δίνη σας, μιλάμε για jackpot. Αν μπορούσατε να δείτε την πραγματική περιουσία που έχετε συγκεντρώσει και η οποία είναι κραδασμικά έτοιμη για εσάς, στην οποία έχετε άμεση πρόσβαση. Αλλά δεν είναι μέσω της δράσης, είναι μέσω του συναισθηματικού ταξιδιού. Και μόλις εκπαιδεύσετε τον εαυτό σας σε κραδασμική ευθυγράμμιση με την ενέργεια της δίνης σας, μέχρι να νιώθετε πιο φυσιολογικό να περιμένετε καλά πράγματα παρά να περιμένετε κακά πράγματα, μέχρι να νιώθετε πιο φυσιολογικό να αισθάνεστε ευημερία παρά να αισθάνεστε έλλειψη, πρέπει να εξασκήσετε την αίσθηση της κανονικότητας. Και το δύσκολο πράγμα είναι, πώς μπορώ να νιώσω κάτι για το οποίο δεν έχω στοιχεία που να το υποστηρίζουν, και αυτό πραγματικά θα είναι το θέμα της απογευματινής συζήτησης. Πώς μπορώ να εκπαιδεύσω τη δόνησή μου ανεξάρτητα από την πραγματικότητα που παρατηρώ, ώστε να συμμορφωθεί με την πραγματικότητα που έχω δημιουργήσει. Αυτό είναι η σκόπιμη δημιουργία στα καλύτερά της.
Καλή ώρα για ένα μεσημεριανό γεύμα αν το θέλετε.